Γεια σας, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι σε αυτό εδώ το κανάλι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε πάντοτε εδώ, αυτοί που θέλετε και αγαπάτε το κανάλι μου και εμένα φυσικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό εδώ το βίντεο θα σας δείξω μερικά ωραία πραγματάκια. Όταν είχα πάει Αθήνα, μου είχαν δώσει κάποια δωράκια. Οπότε στην ουσία είναι τα δωράκια με αυτά που θέλω να σας δείξω. Κάποια είναι από την Αρμενία, που είχε πάει ο πεθερός μου θα έλεγα, που είχε πάει ο πατριός μου. Πολύ ωραία. Πριν να σας δείξω τα πράγματα, ήθελα λιγάκι να σας ενημερώσω, γιατί δεν θεωρώ σωστό. Σας έχω βάλει ένα βίντεο πριν λίγο καιρό, που σας λέω για τα μαλλιά μου. Στην ουσία ζητάω τη γνώμη σας, τι πιστεύετε ότι θα ήταν καλό, να τα βάψω μόνη μου ή όχι. Οι πιο πολλοί είπατε ότι καλύτερα όχι, για να μην, ας πούμε, τα χαλάσω, να μην γίνει κάτι και όλα αυτά που κατανοώ απόλυτα, έτσι, ότι ο καθένας ό,τι έχει πει. Και θέλω να σας ενημερώσω, απλά να μην πολυλογώ τώρα, ότι δεν θα τα πειράξω εν τέλει, γιατί και εγώ σκέφτηκα ότι και τώρα είναι, ας το πούμε, είναι μια χαρά, αλλά θα τα κάνω λίγο πιο μετά. Έκανα και λίγη μπούκλα τώρα, αλλά πολύ γρήγορα, πριν ανοίξω την κάμερα, πολύ λίγο, έτσι είπα τώρα, να μπούμε λίγο στο κλίμα, έτσι λίγο που πάμε προς τις γιορτές. Τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Λίγο πιο κάτω, ίσως. Είναι μακρύ λίγο, θα σηκωθώ. Και τέλος πάντων έκανα μια ελαφριά, είπα να μην βγαίνω μονίμως με το μαλλί όπως να είναι. Τι θέλω να πω, ότι τελικά ναι, κατέληξα ότι δεν θα τα πειράξω για να μην μου δημιουργήσω πρόβλημα και μου γίνουν πολύ σαν άχυρο, ας πούμε, γιατί μετά δεν έχει νόημα, δεν είναι κάτι για να το χαρείς, ας πούμε. Δηλαδή μπορεί να γίνει το χρώμα πιο αυτό, αλλά τι να το κάνεις, άμα είναι σαν άχυρο θα πας να κουρευτείς, δεν. Οπότε καταλήγω στο ότι θα μείνω έτσι. Και μετά ίσως τώρα στις γιορτές, ίσως άνοιξη, καλοκαίρι, δεν ξέρω. Μ' αρέσει όμως που το έχω αφήσει να ησυχάσει και όντως το αισθάνομαι πολύ καλύτερα. Γιατί ένα διάστημα εκεί κοντά που είχα κάνει, το Decapast, το ένιωθα κάπως, ας πούμε, πιο σκληρό, δεν ήταν πολύ μαλακό. Οπότε εντάξει, αυτό σας ενημερώνω, ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μπήκατε στο κόπο για να με βοηθήσετε. Μπορώ να πω ότι με βοηθήσατε, γιατί ήμουνα πραγματικά σχεδόν έτοιμη να πάω να αγοράσω και να το τολμήσω. Πιστεύω ότι μπορώ να το κάνω, δεν είναι αυτό το θέμα. Αυτό που με σταματάει είναι ότι ναι μεν θα είναι όμορφο, αλλά θα ήταν ταλαιπωρημένο. Οπότε κλείνω εδώ, σας ενημερώνω ότι δεν θα το κάνω τελικά. Θα μ' ανέχεστε έτσι. Θα μου πεις γιατί, είχες γενέθλια, είχες γιορτή ή τι. Μου κάνουν δωράκια, η μανούλα μου, οι αδερφούλες μου κάνουν δωράκια. Και γενικότερα έτσι τους αρέσει να μου δίνουν. Γελάω γιατί τώρα σκέφτομαι ότι όταν θα δουν το βίντεο θα λένε όχι μόνο μας αρέσει να σου δίνουμε και σαν να σου αρέσει να παίρνεις. Πλάκα κάνω, λοιπόν. Αυτά πίσω που βλέπετε, οι μαξιλαρθήκες και οι ροζέ, αλλά και τα κίτρινοπά, μουσταρδί πιο σωστά, μου τα έχει κάνει ο πατριός μου, ναι, και τα έχω βάλει, μου αρέσουν. Αργότερα θα βάλω άλλα χνουδουτά λευκά, χειμωνιάτικα, θα δω βασικά, ναι. Λοιπόν, η μανούλα μου, όλοι θα ξέρετε αυτή εδώ τη μάρκα, τι σας δείχνω το από κάτω, αν είναι δυνατόν, μάλλον εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Θα τα βγάλω να τα δείτε. Δεν τα έχω φορέσει. Δεν τα έχω φορέσει για να σας τα δείξω ολοκένουρια. Έχει και το χαρτί. Λάθος τα κρατάω. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα λευκά. Sportex, sneakers, όλα τα λευκά μ' αρέσουν πάρα πολύ. Και η μανούλα μου έδωσε αυτά εδώ τα πανέμορφα παπούτσια.
οπότε τα αγαπάω. Ένα ότι είναι από τη μανούλα μου, το πρώτο, και δεύτερον επειδή είναι λευκά. Και τα νύχια μου έχω βάψει, γιατί είχαν χαλάσει τα άλλα που είχατε δει. Και αυτά τώρα βέβαια χαλάνε, θέλουν άλαγμα. Λοιπόν, τα νύχια εννοώ, όχι τα παπούτσια. Αυτά εδώ είναι τα παπουτσάκια που μου έκανε η μανούλα μου. Πραγματικά τα αγάπησα μόλις τα είδα. Από Αρμενία είχα ζητήσει έτσι κάτι για το πάγκο, κάτι σε ασημί. Οπότε θα δείτε τώρα σε λίγο, συγγνώμη για το θόρυβο και ελπίζω να μ' ακούτε και εμένα καλά. Και συγγνώμη και που δεν έχω ακόμα το φωτισμό, να σας πω τι σκέφτηκα, μην γελάσετε, μέχρι να πάρω, που δεν είναι τίποτα, απλά δεν το έβαλα, θα πάω όμως να πάρω. Θα έβαζα εδώ πέρα το, πώς το είναι το φωτιστικό, το πορτατίβ. Μετά λέω άστο, μην το μετακινώ ξέρω εγώ και μου πέσει, αλλά θα είχα εδώ έτσι το φως ας πούμε, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Παιδιά, πραγματικά είναι πολύ ωραίο, το φέρω λίγο πιο κοντά να το δείτε. Είναι από την Αρμενία, είναι από τον πατριό μου. Και πραγματικά βάζεις μέσα και γλυκά και καραμέλες και ό,τι θες. Εγώ βέβαια δεν θα βάλω απολύτως τίποτα, γιατί σε αυτά που βάζω ας πούμε στο πάγκο για ομορφιά, για ντεκόρ, δεν τα πειράζω για να βάλω μέσα ας πούμε σοκολάτες και αυτά, και άστο ότι φοβάμαι να μην χαλάσει, οπότε δεν θα βάλω απολύτως τίποτα, γιατί δεν το ζήτησα για να βάζω, αλλά για να το έχω για ντεκόρ. Οπότε όταν το στολίσω, όταν θα φτιάξω το σπίτι, θα το δείτε πολύ καλύτερα το πώς δείχνει. Πραγματικά είναι πολύ ωραίο. Την αγάπη μου στον πατριό μου, και τον αγαπώ πολύ και το ξέρει. Τι άλλο μου έχει πάρει, τα αγαπώ. Νομίζω είναι από το Shein κιόλας. Είναι όλο το πακέτο, να μην τα ανοίξω όλα τώρα. Θα σας δείξω εδώ το ήδη ανοιχτό. Το φέρω λίγο πιο κοντά, γυαλίζει υπέροχα, φανταστικά, τέλεια. Όπως καταλάβατε είναι για να το βάλω στο τραπέζι, στο μικρό τραπεζάκι, στο πάγκο, όπου θέλω. Και μου λέει η μάνα μου, ακούστε, μου λέει, λέει για τα Χριστούγεννα. Με το που τα ανοίγω και βλέπω πια Χριστούγεννα, ανυπομονώ να βάλω τα χαλιά μου και να κάνω το χειμωνιάτικο ντεκόρ του σπιτιού. Λέω είναι για όλο το χειμώνα. Είναι για όλο το χειμώνα όμως, για το λόγο ότι δεν δείχνει κάτι χριστουγεννιάτικο, δείχνει τέτοια, πώς τα λένε, λουλουδάκια είναι, ή αλλιώς είναι χιονοστιβάδα, οπότε είναι χειμωνιάτικο. Μπορώ να το βάλω και στα Χριστούγεννα εννοείται, αλλά και όλο το χειμώνα, καθώς εγώ έχω σε ασημί που να γυαλίζουν και όλο αυτό το στυλ, οπότε ήρθε και έδεσε, πιστεύω θα μου πάει. Λίγο το σκέφτομαι με τα χαλιά μου, γιατί τα χαλιά που μου έχει δώσει η μάνα μου, που σας είχα πει γενικότερα, θα τα βάλω και θα τα δείτε, θα σας πάρω μαζί μου. Ήταν πιο μπεζ καφέ, θα πεις και εγώ μπεζ έχω, αλλά έτσι έχει το καφετί και αυτά. Αλλά πιστεύω θα ταιριάζει. Δηλαδή ήταν υπέροχο, χειμωνιάτικο, έτσι φθινοπορεινό, ωραίο φουστανάκι που μου το έχει κάνει η αδερφή μου. Εδώ πάνω στο λαιμό έχει λίγο αυτή εδώ τη σούφρα. Στη μέση εξίσου έχει λίγο αυτό εδώ το λάστιχο και από κάτω είναι πιο έτσι φραμπαλά το λέω εγώ. Με ένα μαύρο καλσόν, με μπότες, με τακούνι έτσι μαύρο. Είναι πολύ όμορφο. Έτσι το λαιμό. Αυτό εδώ ανυπομονώ να το φορέσω. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχω ένα θέμα, ζεσταίνομαι γενικότερα. Οπότε συγγνώμη. Λίγο θα το κατεβάσω μάλλον. Ωραία. Και άλλα πράγματα μου έχουν δώσει να σας πω. Αλλά δεν θα σας τα δείξω τώρα όλα. Ήθελα να σας δείξω αυτά που σας έδειξα. Και θέλω να σας δείξω και αυτό εδώ που είναι πανέμορφο. Αυτά τα κοσμήματα. Ένα κολλιέ και ένα βραχιόλι. Το φορέσω λιγάκι. Μου πάει και με τα νύχια μου. Εντάξει, φανταστικό. Το έχει κάνει η αδερφή μου η άλλη, η μεγάλη. Το άλλο η μικρή αδερφή μου το έχει δώσει. Αυτό η μεγάλη το έχει φτιάξει. Χειροποίητο.
Ένα λεπτό να το φέρω λίγο, το δείτε κάπως καλύτερα. Ωραία, και έχει κάνει και αυτό εδώ το κολλιέ. Α, μην ξεχάσω να σας πω, εδώ έχει και το όνομά μου, μια στιγμή. Ήθελα να γράψει Κυριακή ιδανικά, αλλά επειδή δεν έφταναν τα γράμματα, είχε γράψει Κική. Λοιπόν, εδώ είναι και το κολλιέ που μου έχει κάνει με το αρχικό το ονόματός μου, Κάπα. Εκεί ανάποδα φαίνεται, το ξέρω, αλλά εντάξει. Είναι λεπτεπίλεπτο όπως μου αρέσουν, γιατί η αλήθεια είναι τα κολλιά μου αρέσουν να είναι λεπτεπίλεπτα. Μην κοιτάτε που φοράω χογκώδες, σκουλαρίκια, μακριά και τέτοια. Τα κολλιά μου αρέσει να είναι λεπτεπίλεπτα και πιο έτσι με μικρές πέτρες, έτσι ιδιαίτερα. Έχω iPhone, το ξέρατε? Λοιπόν, καθίστε να βγάλω και τη θήκη. Ήταν της μανούλας μου. Μου το έχει χαρίσει γιατί έχει πάρει, εννοείται άλλο, τα τωρινά ξέρω εγώ που έχουν βγει, και μου το έχει χαρίσει. Σας το δείχνω λίγο, είμαι τελείως άσχετη από αυτά, είναι το 6 κάτι, 6 plus, δεν θυμάμαι κιόλας, 6 κάτι, είναι πολύ ωραίο, θα πάρω θήκη, γιατί αυτή που είχε η μάνα μου, εντάξει, την είχε καιρό και έχει χαλάσει, τώρα είναι κλειστό, δεν ανοίγει. Αλλά αυτό, έχω iPhone, οπότε βγάζει ωραίες φωτογραφίες, όχι σαν το τωρινό το καινούριο, γιατί κάτι με χαλάει εδώ. Και στο τέλος, αγάπες μου, θέλω να σας δείξω, ήταν να κάνω ξέχωρα αυτό το βίντεο για της Αθήνας και ξέχωρα τι έχω πάρει από Σκλαβενίτη, που είχα πάει, που σας είχα πάρει βόλτα και σας είχα δείξει, κάτι έτσι χνουδωτά που είχε. Έχω πάρει, δεν μπορούσα να μην πάρω, μόλις τα είδα είπα αγάπη μου, μείνε εδώ, περίμενε να διαλέξω ποιο θέλω. Μα αγάπη μου, σε παρακαλώ, έχεις πάρει τόσο πράγματα? Όχι αγάπη μου, σε παρακαλώ, το θέλω. Αρχικά το πήραμε σκεπτόμενοι ότι θα σκεπαζόμαστε στο καναπέ και αυτά, ξέρετε. Έχω βέβαια άλλα, να σκεπαζόμαστε έτσι για να πίνουμε τους χειμώνες το απόγευμα το ζεστό ρόφημά μας ας πούμε, αλλά μετά σκέφτηκα ότι μου χρειαζόταν και ένα κάλυμα. Και να σας πω ότι σκέφτηκα να το βάλω για κάλυμα, θα τα ανοίξω να το δείτε. Είναι από Σκλαβενίτη όπως σας έχω πει. Δεν άντεχα, ήδη άργησα κιόλας, θέλω να σας το δείξω για να μπορώ να το στρώσω. Γιατί, εντάξει, Νοέμβριος θα μπει και... εξίσου να σας πω συγγνώμη που λίγο αυτές τις μέρες δεν έχω βάλει βιντεάκια έτσι, εκτός από short, δεν έχω βάλει ας πούμε βιντεάκια πολλά. Για το λόγο ότι, εντάξει, είμαι λίγο σε μια αναστάτωση. Γιατί όπως σας έχω πει, ναι μεν έχουμε φτιάξει τα πορτάκια μας που θα ανέβει βίντεο να δείτε, που τα έχουμε βάψει λευκά και ήταν πολύ ωραία. Αλλά μετά θα είδατε και ένα short που τα έχουμε γκρεμίσει, τα κολονάκια του μπαλκονιού, θα μπουν εν τέλει τελικά κάγκελα. Οπότε θα δείτε ένα άλλο βίντεο και θα τα δείτε. Και έτσι γενικότερα έχουμε λίγο δουλειές που μας έχουν τύχει. Όλα καλά βέβαια. Παιδιά, δεν το πιστεύω ότι τα ανοίγω. Μόνο που φοβάμαι να μην τυχόν είναι μικρό. Αλλά υποτίθεται λίγο είδαμε εκεί πέρα, μετρήσαμε. Καλό θα ήταν. Αλλά και πιο μεγάλο να είχε θα ήταν πιο ιδανικά, τέλειο. Αλλά δεν είχε. Σας το δείχνω λίγο έτσι. Το χρώμα του είναι άσπρο μπεζί. Άσπρο καφετί μάλλον. Πολύ ωραίο, λόγω από το φως χάνει τώρα, αλλά ειλικρινά είναι πολύ ωραίο. Και όταν το στρώσω εννοείται θα το δείτε, το σπίτι μου αρέσει να είναι κόζι, να είναι με το ζεστό χρώμα έτσι, το πορτατίβ, με τα χνοδωτά, με τα χρώματα τα γήινα, οπότε θα σας πάρω και θα δείτε. Συγγνώμη, και από μέσα είναι πιο καφετί, από εδώ πιο άσπρο με καφέ ας πούμε. Εγώ μάλλον θα βάλω αυτό, όχι μάλλον γιατί από εδώ φαίνεται η ραφή του λίγο, οπότε από εδώ είναι το σωστό. Αυτά αγαπούλες μου, αυτά έχω πάρει. Ελπίζω να σας άρεσαν, να απολαύσατε το βιντεάκι μου.
Θα τα πούμε σε ένα άλλο βιντεάκι με ακόμα κάποιες άλλες αγορές, άλλα πράγματα που έχω να σας δείξω. Να σας πω να κάνετε εγγραφούλα, να μην ξεχνάτε να κάνετε like, κοινοποίηση και να μην ξεχνάτε να μου αφήνετε τα σχόλιά σας, καθώς τα περιμένω με μεγάλη μου χαρά, με βοηθάτε και καθώς βλέπω τα σχόλιά σας παίρνω δύναμη, ειλικρινά. Δηλαδή παίρνω δύναμη, όρεξη, λαμβάνω την αγάπη σας, τη στήριξή σας για αυτό το νέο μου ξεκίνημα, γιατί είμαι καινούρια όπως ξέρετε. Οπότε και σας ευχαριστώ που ήδη το κάνετε πραγματικά. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι λοιπόν. Φιλάκια πολλά, αγάπες μου.